Δεν αντέχω άλλο τη γενιά μου μες στους καγκούρες. Δεν αντέχω άλλο τα μυαλά μέσα σε ναύτικες. Δεν αντέχω άλλο να μου λες ότι μου στάθηκες, ενώ για λίγα ευρώ με πούλησες και μετά χάθηκες. Δεν αντέχω άλλο το κοινωνικό σας κανιβαλισμό. Αφού είστε αδαείς λέτε κι ανταγωνισμό. Εγώ είμαι εδώ με στίχους και με ήθος. Όπως θες μάγκες το καταλάβατε πως πλέον τα χθες. Χωρίς υπερβολές ήρθα εδώ να ρίξω ρήμες αντί για μπουνιές. Και πίστεψε με, πιο πολύ πονάνε αυτές. Αφήνουν μέσα στη ψυχή μακροχρόνιες πληγές. Μέχρι τώρα ήμουν διστακτικός να πάρω τη σειρά μου, να λύσω τα δεσμά μου και να φτάσω τα όνειρά μου. Όσο του θα αναλώνεστε στα ντρόγια και στα κόλπα, εγώ θα εξελίσσομαι για 1000 χρόνια ακόμα. Δεν υπολογίζω κανέναν, δεν κάνω πίσω. Ήρθε επιτέλους ο καιρός να δείξω τι αξίζω. Σε ευχαριστώ ευθύμη για την τέλεια ευκαιρία να δείξω ανά τον κόσμο πως το ραπ είναι μαγεία. Είναι ένας τρόπος έκφρασης που μπορεί να πονάει, μ' αν γίνει απ' τον κατάλληλο μόνο γνώση σκορπάει. Μέχρι τα 15 δεν ήξερα μουσική, νόμιζα ότι είναι αυτό που μου προέβαλε η TV. Και rappers μου είχαν μάθει πως είναι αυτοί οι ρεμπέλοι που δεν σεβόνται τίποτα και στέκονται ανέμελοι, χωρίς να ενδιαφέρονται για κάτι ουσιαστικό, μονάχα να κάνουνε πρόβες για να αρέσουν στο κοινό. Και έχω καταλάβει πως όχι, δεν είναι έτσι. Το κράτος έχει επιλέξει να μην θέλει σκέψη. Δεν το συμφέρει ο κόσμος να ακούει ραψοδίες, γιατί ακούω ραπ σημαίνει τρέχω σε πορείες. Σημαίνει πως δεν με ενδιαφέρει μόνο ο υλισμός, και μέσα από τη σκέψη έρχεται ο ευθεμονισμός. Γιατί εκούσια προβάλλονται στον κόσμο οι ψευτοράπερς, και ο κόσμος που δεν το καταλαβαίνει θέλει φάπες. Ή μάλλον μόρφωση, γιατί μόνο με την παιδεία θα επέλθει μεταμόρφωση στον κόσμο. Και τέλος, για να κλείσω θέλω κάτι να τονίσω. Δεν μπήκα εδώ για να μιλάω για πρέζες και να βρίζω.